Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση «Η εμπειρία από το Μάρτς του Γκάζα για ένα νικηφόρο αντιπολεμικό κίνημα» που διοργανώνουν οι οργανώσεις Νεολαία Κομμουνιστική Απελευθέρωση και Κομμουνιστική Απελευθέρωση. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να συζητήσουμε με αγωνιστές και αγωνίστριες για την εμπειρία τους από την αποστολή και συνολικότερα για την επόμενη μέρα του αγώνα και ενός νικηφόρου αντιπολεμικού κινήματος. Αρχικά να πούμε ότι η Μαρίνα Μεϊντάνη για λόγους υγείας δεν μπόρεσε να παρευρεθεί σήμερα στην εκδήλωσή μας. Θα σας παρουσιάσω τους ομιλητές και θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα παρέμβει στην εκδήλωση ο Μιχάρεκ Τάμι, πρόεδρος της Ένωσης Παλαιστινίων Εργαζομένων στην Ελλάδα. Ο Γιώργος Παρασκευόπουλος, αντιπρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων Δήμου Καλιθέας και μέλος της αποστολής Μάρτς του Γκάζα. Ο Νίκος Πελεκούδας, πρόεδρος του ΣΕΔΚ, μέλος της Πολιτικής Επιτροπής της Κομμουνιστικής Απελευθέρωσης και μέλος της αποστολής Μάρτς του Γκάζα. Και ο Αντώνης Φάρας, μέλος της αποστολής Μάρτς του Γκάζα. Το λόγο πρώτο θα πάρει ο Νίκος.